καλλιτέχνης είναι τρόπος ζωής και δεν έχει να κάνει καθόλου με το επάγγελμα, δεν έχει καθόλου να κάνει με τις ιδιότητες των ηθοποιών, των τραγουδιστών ή των εικαστικών. Δίνει ένα κομμάτι του σε κάθε περίπτωση. Ο καλλιτέχνης είναι τρόπος ζωής και δεν έχει να κάνει καθόλου με το επάγγελμα, δεν έχει καθόλου να κάνει με τις ιδιότητες των ηθοποιών, των τραγουδιστών ή των εικαστικών. Δίνει ένα κομμάτι του σε κάθε περίπτωση.